Lordi και πάλι στην Ελλάδα. Αφού σάρωσαν στο περάσμά τους όλα τα ευρωπαϊκά τραγούδια στη Eurovision, αυτή τη φορά προελάβουν προς την Ανατολή. Ο Μάρκος Εφερλής έγινε τέρα. Πώς όμως ήρθε η έμπνευση για τη νέα του θεατρική παράσταση? Ξέρουμε ότι φέτος η τρέλα δεν πάει στα βουνά, πάει στη θάλασσα και συγκεκριμένα στον Πειραιά, στο Δελφινάριο. Οι Lordi ήταν αυτοί που έκλεψαν την παράσταση φέτος στη Eurovision, έτσι δεν θα μπορούσαν να λείψουν από τη δική μας παράσταση που έχει ό,τι επίκαιρο υπάρχει. Από Lordi, Everything, We Are The Winners και όχι μόνο, παραδικαστικό κύκλωμα, μονομαχίες στο Αιγαίο και πολλά άλλα. Αγλικνιστήκαμε λίγο σήμερα σε ρυθμούς έτσι oriental. We like Greece. We thanks Greece for 12 points. And we will come back soon. We have σπίτι στο Σούνιο. Θα έρθουμε πάλι soon. Όμως αποκαλύψει η Ελισάβετ Οικονόμου και μία έκπληξη για τους φανατικούς των Lordi. Πρέπει να τους καλέσετε τους Lordi, τους αληθινούς, να έρθουν να σας δούνε το θέατρο. Έχει ήδη γίνει και έχουν αποδεχτεί την πρόσκληση και πολύ σύντομα θα είναι κοντά μας. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος θα μπερδευτεί ποιοι είναι οι πραγματικοί Lordi και ποιοι οι μαϊμού. Στην αφίσα όμως είδαμε και το γιο του. Γιατί? Ο γιος μου δεν μπορούσε να λείπει από την αφίσα, είναι το γούρι μας. Όπου έχει μπει στην αφίσα έχουμε σκίσει, αλλά πέρα από αυτό ήταν μια αυθόρμητη κίνηση που έκανε στη φωτογράφηση. Ξάπλωσε μαζί μου και άρχισε να τρώει το τόστ. Ήταν μια πολύ γλυκιά φωτογραφία που δεν μπορούσα να μην την βάλω στη μαρκίζα. Με το που πάω στο θέατρο κάθε βράδυ, τη βλέπω, μου ανοίγει η καρδιά και μπαίνω μέσα και παίζω με άλλη όρεξη. Κοντά του και η σύντροφός του, Έλενα Τσαβαλιά. Έχω τον αρχηγό των τεράτων δίπλα μου. Φέτος το καλοκαίρι ο Μάρκος έκανε πάλι τη διαφορά. Μέσα σε όλα που κάνει στο Δελφινάριο κάνει και τα τέρατα. Ο Καπιτάν ήρθε και στον ανακοίνωσε ότι θα κάνει τους Lordi. Τι είπες, ας πούμε? Είναι σούπερ. Είναι το καλύτερο που θα μπορούσες να κάνεις, του είπα. Τι έξυπνο. Μίση να μην το κάνει. Ναι. Τους ψήφισε, μου αποκάλυψε κιόλα. Ναι, δεν το ήξερα. Του άρεσε. Του άρεσαν, ναι, αλλά δεν ήξερα ότι τους έχει ψηφίσει κιόλας. Πώς είναι όμως η σχέση της με τον Μάρκο? Είμαστε ευτυχισμένοι, δόξα τω Θεώ. Αυτό έχει σημασία. Να όμως κοντά ψαλμός αλληλούια. Πολύ κοντός μπορεί να μην είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει ψαλμός θα είναι κάποιο. 2007 θα φάμε κουφέτα, αυτό είναι σίγουρο. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Θα βαφτίσουμε το μωρό, είναι σίγουρο. Αυτό είναι το πλέον σίγουρο. Δεν έχει βαφτιστεί ακόμα ο μικρός. Ελισάβετ, δεν θα το ξέρεις εσύ άμα δεν είχε βαφτιστεί. Πού το βαφτίσετε? Λέμε τώρα στα τρίτα του γενέθλια να το βαφτίσουμε.